Αντίσω ότι όσον αφορά το ιατρικό κέντρο, αντιλαμβάνεστε ότι ο Δήμος Γεροσκήπου δεν είναι ούτε ο διαχειριστής ούτε ο κύριος του ιατρικού κέντρου. Επομένως, εμείς αυτό που κάνουμε και προσπαθούμε είναι να πιέζουμε αρμοδίως για τη σωστή στελέχωση και τη σωστή λειτουργία. Δεν είναι ευθύνη μας αν υπάρχουν θέματα που υπάρχουν θέματα, γι' αυτό και προσπαθούμε και πιέζουμε συνεχώς. Έχουμε συγκαλέσει άλλωστε και στο Δημοτικό Μέγαρο σύσκεψη παρόντος του Υπουργού, του ΟΚΙΠΗ και άλλων στελεχών, προκειμένου να μπορέσουμε να το λειτουργήσουμε επαρκώς. Η διοίκηση ενός Δήμου είναι δύσκολη υπόθεση και το εχέγγυο για να πετύχει αυτή η νέα προσπάθεια για τον Δήμο Ανατολικής χρειάζεται γνώση, χρειάζεται εμπειρία, χρειάζεται διασυνδέσεις με τα κέντρα λήψεως αποφάσεων. Οι πόρτες του γραφείου μου και το τηλέφωνο μου ήταν και θα παραμείνουν πάντοτε ανοιχτά για όλους τους δημότες και το πιο σημαντικό, θεωρώ ταπεινά ότι έχω δείξει και αποδείξει και παράξει έργων. Σε αντίθεση με οτιδήποτε μπορεί να αλεχθεί από τους ανθυποψηφίους μου. Είναι εκεί και τα βλέπει ο κόσμος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Χατζηβασίλη, και εσάς, και να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία.